Σε αυτό το σημείο δεν βλέπω καθόλου βλάβη και όμως κοίταξε τι έχουν βάλει κάτω. Κοίταξε αυτό, εγώ δεν μπορώ να πω τι είναι γκρίζο, μάλλον είναι κάτι το οποίο θα γίνει άμα βραχεί σαν, ξέρω κι εγώ, τσιμέντο. Εδώ δεν υπάρχει λόγος να στρώσουν αυτό εδώ. Δεν υπάρχει δικαιολογία. Νομίζουν ότι είμαστε αυτό που αρχίζει από μη και δεν είμαστε. Δεν τρέπεστε λίγο. Δεν τρέπεστε κανένα σεβασμό για τη φύση, για το νησί σας. Εγώ που δεν είμαι γεννημένη εδώ την αγαπάω πιο πολύ από εσάς. Δεν τρέπεστε λίγο. Avalanche από μόνο του. Πώς θα το φτιάξουν αυτό? Δεν νομίζω ότι υπάρχει νόμιμος τρόπος για να φτιαχτεί αυτό. Αυτή είναι ολόκληρη Αμοθήνα. Ο δρόμος είναι πάνω στην Αμοθήνα. Ακριβώς πάνω σε Αμοθήνα. Η φύση θέλει να την αφήσουμε ήσυχη. Μας φωνάζει ότι θέλει να την αφήσουμε ήσυχη. Πώς θα φτιάξουν αυτό το δρόμο, τι λένε? Αυτή είναι Αμοθήνα. Δεν είναι δρόμος. Εδώ είναι Natura. Την έχετε βιάσει τη φύση. Τροπή σας. Αυτό που κάνετε είναι πάρα πολύ άσχημο. Πάρα πολύ άσχημο.